Γεια σας, εγώ είμαι το Πιέρι. Είμαι η Μαρία. Γεια, είμαι η Έλενα. Είμαι η Τζορτζίνα. Safe space για εμένα είναι ένας χώρος μέσα στον οποίο μπορώ να εκφράζω όλες τις πτυχές της προσωπικότητάς μου. Για μένα σημαίνει το χτίσιμο και η επικοινωνία μέσα σε μια ομάδα. Για μένα, safe space είναι πάνω κάτω αυτό που είχαμε δημιουργήσει εδώ πέρα. Ένα μέρος που μπορείς να εκφραστείς ελεύθερα, μπορείς να το σκεφτείς, Πάντα σε σεβασμό προς τα υπόλοιπα άτομα και είναι πολύ αγάπη. Το safer space για μένα δηλώνει η ουσία του, τουλάχιστον για μένα, είναι ότι μπορούμε να δημιουργούμε χώρους όπου απλά μπορούμε να υπάρχουμε και να είμαστε τα εαυτά μας χωρίς καμία δυσφορία, χωρίς καμία, να πω το ρέτερο κανονικό, δεν θα με πετάξω από το μπαλκόνι. κατάλαβα και χάρηκα πάρα πολύ γιατί υπάρχουν και άλλα άτομα που σκέφτονται παρόμοια με εμένα και μαζί μάθαμε και πάρα πολλά καινούργια πράγματα. Έμαθα νέους τρόπους και πρακτικές για να δημιουργήσουμε κάτι όλοι μαζί. Μέσα από τα εργαστήρια, η οπτική μου άλλαξε σχετικά με γνώσεις που έχω γύρω από θέματα όπως είναι η θηριωδία, η ίδια επικοινωνία, το θέατρο του καταπιεσμένου και ο ακτιβισμός. Είδαμε τη στιγμή που έζησα ήταν όταν χρειάστηκε να συμμετάσχω σε μια δραστηριότητα σχετικά με το θέατρο του καταπιεσμένου, στην οποία χρειάστηκε να αντιπροσωπεύσουμε κάποιους ρόλους ανθρώπων οι οποίοι ασκούσαν καταπίεση και μου κάλεσε να πετάγαμε συνεχεία. Όταν στα πρώτα εργαστήρια ξεκινήσαμε να λέμε για μια πολύ σημαντική στιγμή της ζωής μας και μοιραστήκαμε όλα μαζί το τραύμα των τεμπών και αρχίσαμε να κλαίμε. Νομίζω ότι δεθήκαμε πολύ εκείνη τη μέρα. Για μένα η πιο σημαντική δράση ήταν εκείνη με τον χορό, όπου ουσιαστικά το ένα άτομο ήταν καθρέφτης του άλλου. Και κάπως εκεί πέρα είδα το πώς συνδεόμαστε και εγώ έμαθα νέα πράγματα, ήταν αυτό που μέσα σε όλο αυτό. Για μένα η πιο δυνατή στιγμή ήταν εκείνο το εργαστήριο με τα warnings και τη συνένεση. Ο λόγος ήταν το πόσο εύκολα ανοίχθηκαν τα άτομα και το πόσα πράγματα συζητήσαμε και το ότι πέρασε η ώρα και δεν το καταλάβαμε καθόλου, φύγαμε 6 παρά 10. Ήταν ένα από τα πιο ωραία εργαστήρια και που έχω κάνει participate αλλά και που έχω συντονίσει και όλες οι κουβέντες έραν πάρα πολύ όμορφα, συναντηθήκαμε, έγιναμε creative, δημιουργικά. Το βασικό takeaway για μένα συσχετίζεται με το ότι η έμφυλη βία είναι ένα θέμα το οποίο είναι αρκετά έντονο στην καθημερινότητά μας και καλό είναι όλα μας να λάβουμε δράσεις ώστε να περιοριστούν τα εξτρεμά τα οποία βάλουν τους ανθρώπους. Νομίζω αυτό που θα πάρω μαζί μου είναι την δημιουργία μιας κοινότητας και το να είμαστε όλα μαζί. Μπορούμε να βρίσκουμε πολλά πράγματα και πολλούς τρόπους για να βελτιώνουμε τον εαυτό μας, να είμαστε καλύτερα άτομα προς τους γύρω μας.
Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις όμορφες στιγμές και για το ότι ανοιχτήκατε σε άτομα που δεν γνωρίζετε και με κάνατε να νιώσω πολύ safe να ανοιχτώ κι εγώ σε άτομα που δεν γνωρίζω. Αν έπρεπε ένα μήνυμα στην ομάδα, αυτό θα ήταν όλα τα άτομα να πάρουν την πρωτοβουλία να συμμετάσχουν σε βιωματικά εργαστήρια και σε δραστηριότητες που συσχετίζονται με θέματα όπως η ενθυμηδία, να μάθουν πράγματα και να εμπνεύσουν με την πράξη τους. Θα έλεγα να συνεχίσουμε να βρισκόμαστε σε τέτοιους χώρους, να είμαστε δημιουργικά, να είμαστε creative, να συνεχίσουμε να βοηθάμε το ένα το άλλο και να κάνουμε τα άτομα, να δημιουργούμε χώρους όπου τα άτομα μπορούν να υπάρχουν μέσα σε αυτά και να ενδυναμώνονται. Αγάπη. Νιώθω ελπίδα